Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Σήμερα το κανάλι μας έχει τη χαρά και τη τιμή να έχει καλεσμένο έναν άνθρωπο. Ο άνθρωπος στην κυκλοπαίδεια, όλοι τον γνωρίζετε, έχει συνδρομητές 100.000, Γιάννη. Πήγαμε 127.000. 130.000 συνδρομητές, όλοι τον γνωρίζετε ποιος είναι. Κύριε Γιάννη, Καλώς σας βρήκα. καλώς σε βρήκαμε. Το κανάλι του Γιάννη, όπως έχετε καταλάβει. Λοιπόν, παιδιά, μια εμπειρία έτσι. 2-3 ώρες είμαστε εδώ, δεν μπορούμε να καθίσουμε περισσότερο, αλλά είδαμε την ωραία λίμνη εδώ. Καθίσαμε στις υπέροχες καφετέριες εδώ, υπό σκιάν παρακαλώ έτσι, με τα λίγα τζιτζικάκια και λίγο είδαμε την ιστορία, δηλαδή του Αλή Πασά. Έχει πολλά ενδιαφέροντα για να δούμε, αλλά στο λίγο χρόνο αυτό τα είδαμε και πήγαμε πολλά χρόνια πίσω, όπως με τα κανόνια, με ορισμένα πράγματα που έχουμε δει. Εδώ υπέροχος άνθρωπος, ο Κώστας, με το γιο του, τον Νικολάκη, που μαθαίνει και μια τέχνη αμυντική, έτσι. Τα έκβο το Νικό. Ναι. Αυτά είναι έτσι. Πάντα να προσέχουμε να είμαστε σε άμυνα. Όχι επίθεση. Ναι, όχι Έτσι, επίθεση, Κωνσταντίνε. παιδιά. Είδες το που έμεινε ο Λιπασάς, τη λίμνη που έπληξε την Αφροσύνη, πανέμορφη λίμνη θα έλεγα εγώ, της πόλης μας. Πες μας δύο πραγματάκια, αυτά που μια εμπειρία από αυτά που έδειξε. Σου άρεσαν καταρχήν? Ναι, πάρα πολύ, Έμεινες παιδιά, ευχαριστημένος? πάρα πολύ. Έτσι, και τα καραβάκια που μπορείτε να ταξιδέψετε μέσα στη λίμνη αυτή, έτσι να πάτε. Το νησάκι που υπάρχει μέσα στη λίμνη, σπάνιο, αλλά υπάρχει. Έχουμε δει από την πίσω πλευρά, δεν ξέρουμε από την άλλη. Αλλά θέλει χρόνο για να μπορείτε να δείτε όλα τα αξιοθέατα εδώ από τα Γιάννενα. Και μας δίνεις το λόγο σου πως στην επόμενη επίσκεψη που θα μας κάνεις θα πάμε και στο νησάκι του Ιαννίου. Και βέβαια, να έχουμε, είπαμε, χρόνο, έτσι. Περάσαμε στιγμιαία από εδώ, την άλλη φορά θα το κανονίσουμε και να κάνουμε ένα πιο μεγάλο βίντεο για εσάς που δεν θα μπορέσετε να έρθετε εδώ να τα δείτε όλα. Εσείς που μπορείτε και είστε κοντά όμως να έρθετε, αξίζει. Αυτά από τον κύριο Γιάννη, αυτά από την πόλη μας. Κύριε Γιάννη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ Να είστε καλά παιδιά, έτσι. Πάντα αγάπη για την εύχομαι. επίσκεψη. Σας ευχαριστούμε και εσάς. Προχωράμε μαζί. Αυτό είναι.